πολιτικά σοσιαλιστικά να αλλάζουν ρότα. Είδαμε όμως και την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας να στέλνει μήνυμα ότι είναι όλα καλά, είμαστε ευχαριστημένοι, μην αλλάζετε τίποτα. Η βόλτα μου με τον Δημήτρη το Σταμάτη σήμερα στα Αγρίνιο, που σφίξαμε χέρια, δεν μας έδωσε αυτό το σήμα. Είδαμε στα Αγρίνιο μαγαζιά κλεισμένα, είδαμε μαγαζιά άδεια, χωρίς εφτέ. Είδαμε κόσμο να περνά έξω από τα μαγαζιά, χωρίς τσάντες, είναι τσάντες άδειες. Πήγαμε στο Ίκα, ρωτήσανε τα γερόντια πόσο καιρό κάνατε να κλείσετε ραντεβού. Μας είπαν 1,5 μήνα, γιατί 2.000 γιατροί του Ίκα δεν ανανεώθηκαν οι συμβάσεις. Και πρέπει να πάρετε ο καθένας την ευθύνη του. Και καλό και αυτούς που δεν είναι σήμερα εδώ. Στην Κυριακή που έρχεται πρέπει να αναλογιστούν όλοι τις ευθύνες. Μπορείτε να επιλέξετε να μείνει η Ετωλακαρνανία και ο Δήμος Αγρινίου στάσιμοι. Αλλά πρέπει όμως μέχρι και την Κυριακή να έχουμε μια απάντηση από τον Δήμαρχο Αγρινίου και από τον υποψήφιο Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδος. Την επόμενη Δευτέρα που έρχεται θα μετακινηθούν τα μισά αγαθά που βρίσκονται στο 11% στην κατηγορία του 13% ΦΠΑ. Θα πάνε το 1 τρίτο των αγαθών που είναι στο 11% στο 23% του ΦΠΑ. Να δεσμευτούν τη Δευτέρα το πετρέλαιο θέρμανσης θα εξισωθεί με το πετρέλαιο κίνησης. Να δεσμευτούν ότι θα πάρουν πίσω τα 3 ευρώ από τα κέντρα υγείας που τώρα πληρώνουν τα γερόντια, ενώ πριν 2 μήνες δεν πληρώναν. Να δεσμευτούν ότι τα 3 ευρώ που ποτέ δεν τόλμησε να τα πάρει η κυβέρνηση στα εξωτερικά ιατρεία των νοσοκομείων και τώρα τα παίρνουν, δεν θα γίνουν 10 ευρώ. Να δεσμευτούν ότι δεν θα ανεβούν κι άλλο τα τιμολόγια της ΔΕΗ και τότε να πάρουν την επιλογή τους όλοι οι πολίτες. Όσο όμως δεν απαντήσουν αυτό, πρέπει να σας πω ότι και να μην υπήρχε ο Δημήτρης Σταμάτης, έπρεπε να τον είχαν επινοήσει για να τον στηρίξουν για δήμαρχο την Κυριακή. Το στίχημα ξεπερνά τα πρόσωπα, ξεπερνά τα κόμματα, ξεπερνά την κοινωνία. Η Κυριακή είναι η μόνη ευκαιρία να πείτε ότι πρέπει να αλλάξουμε, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι η χώρα είχε 300 δισεκατομμύρια ευρώ δάνεια σε ομόλογα, όπως τα έχουν όλες οι χώρες. Η Ιρλανδία τα άσκησε προχτές. Είπε μόνο το 20% θα πληρώσω. Ο Πρωθυπουργός έκανε αντικατάσταση του χρέους με 110 δισεκατομμύρια δάνειο ενυπόθηκο, που έχει υποθήκη την ελληνική γη, τα ελληνικά λιμάνια, τα αεροδρόμια στους δανειστές μας. Αυτό πρέπει να επιλέξετε την Κυριακή. Σπάνια θυμώνω. Δεν είναι εικόνα αυτή του μηνύματος που έστειλε η Ετωλακαρνανία, ούτε ο Δήμος Αγρινίου. Καλώ τους πολίτες να καταλάβουν την κρισιμότητα των περιστάσεων. Δεν είναι ο Σαλμάς, ούτε ο Σταμάτης, ούτε ο Παπαναστασίου, ούτε κανένας, ούτε η Νέα Δημοκρατία. Είναι η χώρα η οποία θέλει να αλλάξει ρότα. Σας καλώ όλους να κάνετε αυτό που είναι βέβαιος ότι θα κάνετε. Μέχρι την Κυριακή. Περάστε το μήνυμα νίκης στον καθένα. Σήμερα εισπράξαμε ότι το αποτέλεσμα ανατρέπεται της προηγούμενης Κυριακής. Δεν υπάρχει τοπάθεια, μας χωρίζουν 4.000 ψήφοι στα Αγρίνιο, δηλαδή 2.000. Τρέξτε, τρέχουμε όλοι από τώρα μέχρι την Κυριακή και θα είναι ο Δημήτρης ο Σταμάτης δήμαρχος Αγρινίου, αλλά και ο Γιώργος του Παραστασίου μπορεί να επιτύχει με τους συνδυασμούς και τους συσχετισμούς στην περιφέρεια αυτό που δεν περίμενε κανείς. Σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, δημότισσες και δημότες του Αγρινίου,
Θα συμφωνήσω απόλυτα με όσα είπε ο συνάδελφος Μάριος Σαλμάς. Πάντα λέω ότι σε εκλογές αυτοδιοικητικές και περιφερειακές πρέπει να επιλέγουμε τα πρόσωπα που μπορούν να φέρουν εις πέρα αυτό το δύσκολο έργο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, τόσο στο Δήμο Αγρινίου, όσο και στην περιφέρεια, συνδυάστηκαν τα νιάτα με την εμπειρία. Δύο αξιόλογα πρόσωπα που θα δώσουν τη μάχη για την τελική νίκη. Είναι σαφές ότι θα δοθεί και ένα πολιτικό μήνυμα. Πρέπει να δοθεί ένα πολιτικό μήνυμα. Γιατί η Αιτωλοκαρνανία, επιμένω, έχει τις τεράστιες δυνατότητες να πετάξει. Έχουμε και πλούτο, έχουμε και δυνάμεις δυνατές για να πετάξουμε. Και αξίζει να δώσουμε την ευκαιρία τόσο στον Δημήτρη Σταμάτη, όσο και στον Γιώργο του Παναστασίου να τα κάνουν αυτά πράξη και να στείλουν και το πολιτικό μήνυμα στην κυβέρνηση. Να επιλέξει, να αλλάξει ρότα, να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Αυτό πρέπει να γίνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζω ότι την επόμενη Κυριακή θα έχουμε μια νικηφόρα πορεία. Ευχαριστώ πολύ. Φίλες και φίλοι, αγωνίστριες και αγωνιστές του διευρυμένου Δήμου Αγρινίου, δώσαμε τις τελευταίες εβδομάδες όλοι εσείς και όλοι εμείς χέρι-χέρι ένα μεγάλο αγώνα. Δώσαμε ένα μεγάλο αγώνα για το Αγρίνιο, ένα μεγάλο αγώνα για την Αιτωλοακαρνανία. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα καθεστώς ορισμένων δεκαετιών που αληθορίζει εκεί κάτω στην πλατεία του Συντριβανιού. Κοιτάνε τώρα και λένε πού βρήκαν το κουράγιο όλοι αυτοί οι άνθρωποι να βγουν, να δώσουν ένα μήνυμα τρανών νίκης για τις εκλογές της Κυριακής. Λοιπόν, το κουράγιο αυτό το βρήκαμε μέσα από την ψυχή μας, το βρήκαμε μέσα από τα πιστεύω μας και πάνω απ' όλα διότι θέλουμε επιτέλους να δούμε και το Αγρίνιο αλλά και την Αιτωλοακαρνανία και τη Δυτική Ελλάδα να βγαίνει από αυτό το λίθαργο που θέλει να μας έχει η κυβέρνηση. Δώσαμε αυτόν τον αγώνα χέρι-χέρι και με τον Δημήτρη το Σταμάτη και με τον Γιώργο τον Παπαναστασίου. Ήτανε δύο επιλογές, είναι δύο επιλογές οι οποίες υπερβαίνουν τα στενά κομματικά όρια της Νέας Δημοκρατίας. Είναι δύο επιλογές οι οποίες στηρίχτηκαν ψυχικά και πολιτικά από κοινωνικές ομάδες πέρα από την παράταξή μας. Από ανθρώπους οι οποίοι δεν φοβούνται το καθεστώς που έχει εγκατασταθεί εδώ και χρόνια στην περιοχή μας. Την προηγούμενη Κυριακή είχαμε ένα πρώτο αποτέλεσμα. Ήταν ένα σκαλοπάτι. Αυτές τις τελευταίες μέρες ένα μήνυμα ανατροπής έρχεται από παντού. Όπως ήρθε το μήνυμα ανατροπής σιγά σιγά σε όλη την Ελλάδα, όπως αλλάζει όλη η Ελλάδα κόντρα σε αυτή την κυβέρνηση του μνημονίου, έτσι και εδώ χτίζεται αυτή η ανατροπή μέρα με τη μέρα, ώρα με την ώρα. Όλοι μαζί λοιπόν, όπως ξεκινήσαμε όλοι εμείς, για να δώσουμε αυτόν τον ωραίο αγώνα, και σας το λέω μέσα από την καρδιά μου, ήταν η πιο ωραία εκλογική διαδικασία στην οποία συμμετείχα αυτά τα χρόνια, διότι είχε στόχο κεντρικό πολιτικό να απαλλάξουμε τον τόπο μας από την κυβέρνηση των Λουκέτων, από την κυβέρνηση του μνημονίου, από την κυβέρνηση των άδειων μαγαζιών, από την κυβέρνηση της ανεργίας και της ανέχειας. Εμείς εδώ θέλουμε και κάτι παραπάνω. Θέλουμε να αλλάξουμε τον τόπο αυτόν. Νομίζω ότι όλοι νιώθουμε, και αυτοί που δεν είναι σήμερα σε αυτή την πλατεία, αλλά ακούν και αφουγκράζονται, ότι ήρθε η ώρα της μεγάλης ανατροπής. Σήμερα από εδώ θα ξεκινήσουμε και μέχρι την Κυριακή το βράδυ θα αγωνιστούμε για να έχουμε επιτέλους αλλαγή από αυτό το καθεστώς στο Δήμο Αγρινίου, να δούμε τον Δημήτρη το Σταμάτη δήμαρχο και βεβαίως, εγώ το πιστεύω βαθιά, θα δούμε και μια τεράστια έκπληξη στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος. Η νίκη αυτή
είναι για τον κόσμο και κυρίως για τα νέα παιδιά της πατρίδας μας. Να είστε καλά, καλή δύναμη μέχρι την Κυριακή. Φίλες και φίλοι, εγώ πιστεύω ότι κάναμε ένα πάρα πολύ καλό προεκλογικό αγώνα. Συνεχίζουμε δυνατά μέχρι την Κυριακή. Εξάλλου, η σημερινή παρουσία εδώ το αποδεικνύει ότι είμαστε αγωνιστές. Όλοι μαζί μπορούμε. Φτάνει πια. Αυτό που ευχήθηκα στην αρχή, στο προεκλογικό αγώνα, στο φίλο μου τον Δημήτρη το Σταμάτη, του είπα ότι μπορεί να το κάνει. Να σπάσει το σύστημα. Να τελειώνουμε πλέον με το Δήμο Αγρινιού. Όσο για το φίλο τον Γιώργο Παπαναστασίου, μπορεί να κάνει την ανατροπή. Και το απέδειξε ότι μπορεί να την κάνει. Όλοι μαζί λοιπόν, δυνατά, δίνουμε τον αγώνα μας. Εγώ θα καλέσω στο βήμα τον Δημήτρη το Σταμάτη και μετά τον Γιώργο τον Παπαναστασίου, γιατί αυτοί είναι οι πρωταγωνιστές. Αλλά να ξέρετε ένα πράγμα, ότι από τη Δευτέρα όλοι μας θα είμαστε πρωταγωνιστές. Μπορούμε και θα το κάνουμε. Κοιτάζω, φίλες και φίλοι, το φτάνει πια, τώρα ανατροπή. Αυτό σε αυτή την πόλη το επιχείρησαν πολλοί. Το επιχείρησε πρώτος ο Στέλιος, ο Τσιμελής. Επιχείρησε αυτή η πόλη να διατηρήσει και να αναδείξει την πολιτιστική της ταυτότητα. Επιχείρησε να προσδώσει στην τοπική αυτοδιοίκηση ανθρώπινο πρόσωπο. Επιχείρησε να οικοδομήσει τις αυτοδιοικητικές δομές του πολιτισμού. Πάλεψε με το τότε κατεστημένο της πόλης και κέρδισε. Γιατί η πόλη του έδωσε την εντολή να το κάνει και εκείνος τα κατάφερε. Και ο βίος και η πολιτεία του είναι γνωστή. Δεν επιχείρησε ποτέ να φτιάξει δικό του σύστημα εξουσίας. Και ας τον επικαλέστηκαν τα μετέπειτα χρόνια. Ο Στέλιος έβγαλε αυτή την πόλη από την εσωστρέφειά της. Το επιχείρησε μετά ο αείμνηστος, ο Ντίνος ο Παπακοσταντίνου. Ο δικός μας Ντίνος. Επιχείρησε έντιμα, δημοκρατικά και με αξιοπρέπεια την αντιπαράθεση. Επιχείρησε να καταγράψει την άλλη πλειοψηφία της πόλης. Επιχείρησε τότε, θυμάστε οι παλαιότεροι, το ακατόρθωτο. Αγρινιώτισσες και αγρινιώτες, θυμάστε ότι ο Ντίνος πάλεψε μόνος του και έχασε για λίγο τη δεύτερη Κυριακή. Το επιχείρησε και ο Βαγγέλης ο Τσαμπαλάς, ο Βαγγέλης της αριστεράς. Και επειδή θα πω λίγα πράγματα απόψε με την αριστερά, μην βιαστούν να σκεφτούν ότι θέλω να την κολακεύσω. Επιχείρησε την ανατροπή, επιχείρησε την αμφισβήτηση ενός συστήματος που είχε αρχίσει ήδη να χτίζει τις δυνάμεις που το συγκροτούν μέχρι σήμερα. Επιχείρησε να αλλάξει κατευθύνσεις και πορείες. Πάλεψε για το περισσότερο και εκείνος το κέρδισε. Απόψε, αυτό το βράδυ, από αυτήν εδώ την ιστορική κεντρική πλατεία του Αγρινίου, από την πλατεία Μπέλου, από την πλατεία της Δημοκρατίας,